Συναγωνιστές είναι Έλληνες. Είχα την πολύ μεγάλη τιμή να μου ανατεθεί 3 μήνες μετά η μέγιστη ανδριοσύνη να μιλήσω για την πηγάδα του Μελιγαλά. Το τελευταίο άρθρο το οποίο ανέβασα στον εθνικιστή.gr απέδειξε πως ήταν και η αιτία χτες το απόγευμα να μου απαγορευτεί να μιλήσω εδώ. Θέλω λίγα λεπτά από εσάς για να ρωτήσω κάτι. Πάω 52 χρονών και έρχομαι εδώ από τα 11 μου χρόνια. Πριν από λίγο ρωτήθηκα ποιος είμαι εγώ. Έχω σφαγμένο εδώ που δεν βρέθηκε ποτέ σχεδόν. Κανείς δεν θέλει και δεν μπορεί κανείς να τολμήσει να κάνει το πρώτο βήμα της προδοσίας των λόγων που ακούγαμε προετών, ακόμα και το προηγούμενο χρόνο, ότι συγχωρούμε, δεν συγχωρούμε. Τα ερπετά τα οποία όρθωναν λόγο για αυτή την πηγάδα, για αυτή την άθλια ιστορία, 100% δεν υπάρχουν ανάμεσά μας. Τους βλέπετε πουθενά, φύγανε. Κατατάσσουμε ως ιδεχθέστερο έγκλημα όλων το να πει κανείς τη λέξη χωρούμε. Συναγωνιστές, συναγωνίστριες. Φέτος δεν έχει μνημόσυνο. Δεν έχει δάκρυα. Και ξέρετε γιατί? Όχι γιατί τα δάκρυα στερέψανε στα μάτια μας. Γιατί πάρα πολύ απλά φέτος σηματοδοτείται μόνο η αρχή για αγώνες. Για πράξεις όμοιες με εκείνες των Θερμοπυλών. Στη Φενεό ήμασταν κάποιες εκατοντάδες. Στις Θερμοπύλες χιλιάδες. Εδώ υπάρχει λαοθάλασσα εθνικιστών, η οποία το μόνο που θέλει είναι να ξεκινήσει να χορεύει το πεντοζάλι της Λευτεριάς. Το καταλαβαίνουμε όλοι αυτό. Αυτό το πεντοζάλι της Λευτεριάς θέλουμε να τον τραβήξουμε με έναν από τους νεκρούς που είναι θαμμένοι στα άγια χώματα της πηγάδας του Μελιγαλά. Το μόνο που θέλω να πω είναι ένα τεράστιο ευχαριστώ για την τεράστια τιμή, παρόλες τις πολεμικές διαθέσεις όλων όσοι δεν υπάρχουν ανάμεσά μας πια, να πω αυτά που ήθελα. Χιλιάδες, εκατομμύρια ευχαριστώ σε όλους τους συναγωνιστές οι οποίοι στηρίζουν καθημερινά τον αγώνα μας, κυρίως για την πηγάδα του Μελιγαλά που είναι το ορόσημο των σφαγών, αλλά και για εμάς τους εθνικιστές είναι παράλληλα ένα ορόσημο αρχής αγώνων. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, να είστε καλά, καλούς αγώνες.